Buongiorno από το Μιλάνο. Ακριβώς πίσω μου η Βιτόριο Εμμανουέλε. Ακριβώς πίσω μου η Βιτόριο Εμμανουέλε, ο μεγαλύτερος εμπορικός θόλος σε ολόκληρο τον κόσμο. Πάμε. Οι ρυθμοί της πόλης εδώ στο Μιλάνο έχουν ένα ξέφρενο ρυθμό καθημερινά. Αξίζει. Λοιπόν, άκυρο το προηγούμενο όν για Βιτόριο Εμμανουέλε. Η κάμερα του Α φτάνει στο Άμστερνταμ. Λοιπόν. Η κάμερα του Α έφτασε στο Άμστερνταμ. Περπατώντας στους δρόμους του Άμστερνταμ, ένα πράγμα σου κάνει εντύπωση. Τα χιλιάδες ποδήλατα που υπάρχουν στιβαγμένα δεξιά μας και αριστερά μας. Επόμενή μας στάση, η πλατεία Ρέμπραντ. Η συγκεκριμένη πλατεία είναι φημισμένη και γνωστή για έναν πολύ γνωστό και διάσημο ζωγράφο εδώ στην Ολλανδία. Πάμε. Το χαρακτηριστικό στο κέντρο του Άμστερνταμ είναι η χρήση της κάναβης. Η κάμερα του Happy Day μπαίνει και στο Άμστερνταμ Αρίνα, την έδρα του Άγιαξ. Πάμε. Δεν θα μπορούσαμε να μην κάνουμε και μία βόλτα στα γραφικά κανάλια του Άμστερνταμ. Η ρυθμή της πόλης το βράδυ στο Άμστερνταμ είναι εντελώς διαφορετική. Και φτάνουμε στη Red District, η λεγόμενη κόκκινη περιοχή. Και γιατί ονομάζεται έτσι? Είναι η κακόφημη περιοχή. Η περιοχή που έχει όλα τα sex shops, τους οίκους ανοχής, αλλά και τα ερωτικά μουσεία. Ο δρόμος, να κέλνες. Πώς είσαι εσύ? Αλλά επόμενή μας στάση το Camp Nou. Δεν μπορεί κάποιος ποδοσφαιρόπλης. Επόμενή μας στάση το Camp Nou. Δεν μπορεί κάποιος τουρίστας ή ποδοσφαιρόπλος ερχόμενος εδώ στη Βαρκελόνη να μην κάνει στάση σε αυτόν εδώ τον ναό του ποδοσφαίρου. Πάμε. Και φτάνουμε στο ναό της γέννησης, στο σημείο που γεννήθηκε ο Ιησούς. Σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, περίπου 6.000 είναι οι προσκυνητές που σπέβουν εδώ στην παλιά πόλη των Ιεροσολύμων. Επόμενή μας στάση, η Πατριαρχική Σχολή Ιεροσολύμων. Το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων έχει την ευθύνη για την διαβίωση και γενικά ολόκληρη τη διαμονή των μαθητών εδώ. Πάμε! Επόμενός μας σταθμός, η Κωνσταντινούπολη. Επόμενή μας στάση, το Top Καπί. Είναι ακριβώς πίσω από την Αγιά Σοφιά. Η βόλτα μας ξεκινάει από εδώ, από ένα ιδιαίτερο μνημείο που λέγεται, πώς μου είπατε? Που λέγεται η Κολόνα του Φιδιού. Επόμενος σταθμός μας η Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Επόμενη μας στάση το σπίτι του Καβάφη. Ένας ξεχωριστός ποιητής που έζησε εδώ όλη του τη ζωή. Πέθανε στις 29 Απριλίου του 1933. Όταν πέθανε ο Κωνσταντίνος Καβάφης, οι κληρονόμοι του αμέσως πούλησαν όλα τα αντικείμενα του σπιτιού. Από το 1843 υπάρχει η ελληνική κοινότητα εδώ στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Το πρώτο κημητήριο εδώ στην Αλεξάνδρεια θα μπορούσε να χαρακτηριστεί ως υπαίθριο μουσείο Μισό λεπτό. Έχουμε εξασφαλίσει άδεια και έχουμε έρθει στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής. Έχουμε έρθει στο Αρχαιολογικό Μουσείο μέσα στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Βρισκόμαστε πολλά μέτρα κάτω από τη γη, σε έναν χώρο που ήταν οι δεξαμενές νερού επί ρωμαϊκής εποχής. Το Happy Day έφτασε και στην Αγία Πετρούπολη. Ακριβώς πίσω μου βρίσκεται το θωρικτό Αυρόρα. Ένα θωρικτό το οποίο αλλάζει στην ουσία την ιστορία της Ρωσίας με μια άσφαιρη κανονιά. Επόμενή μας στάση, το Μουσείο της Μοντέρνας Τέχνης. Είναι ένα πολύ σημαντικό μουσείο εδώ στην Αγία Πετρούπολη που το επισκέπτεται μεγάλη... Επόμενή μας στάση, το Μουσείο της... Λοιπόν, πετάμε τα προηγούμενα 5-6 ώρες. Έφυγε ο κόσμος για να το πούμε σε εσάς. Πάμε. Πάμε. Πρώτη μας στάση, ο Ναός του Χυμένου Αίματος. Ένα επιβλητικό κτίριο που σχεδιάστηκε, που κατασκευάστηκε το 1881. Το Άλφα έχει εξασφαλίσει άδεια και ο ναός έχει ανοίξει σήμερα. Έχουμε μπει μέσα στο ναό και σε αυτό είναι εδώ μόνο για την εκπομπή του Happy Day. Μάλλον κάτσε να το ξαναπώ. Λοιπόν, αξίζει να πούμε με την κουκουβάγια από πίσω μας ότι η κάθε κολόνα πίσω σε αυτό το ναό του Ισακίου ζυγίζει περίπου 100 τόνους.
Συνεχίζοντας τη βόλτα μας στην Αγία Πετρούπολη, σταματάμε στον ποταμό Νέβα με μήκος 74 χιλιόμετρα. Ακριβώς πίσω μου βρίσκεται το σπίτι του Λένιν. Ένα στρατηγείο που μαζί με τους συνεργάτες του οργανώνανε μέρα-νύχτα όλα αυτά που έγιναν στην Οκτωβριανή Επανάσταση. Επόμενή μας στάση, το Μουσείο Φαμπερζέ που άνοιξε τις πύλες του πριν από 3 χρόνια. Μουσείο Ερμιτάζ, ένα από τα πιο επιβλητικά και μεγάλη... Μουσείο Ερμιτάζ, ένα από τα μεγαλύτερα και επιβλητικότερα μουσεία στον κόσμο. Σε αυτήν εδώ την πλατεία έχουν γίνει πολλές συναυλίες. Madonna, Sting, Rolling Stones έχουν έρθει εδώ και έχουν διασκεδάσει τον κόσμο. Έχουμε φύγει από την Αγία Πετρούπολη και είμαστε βορειοανατολικά, στο Πέτερχοφ και συγκεκριμένα στα Θερινά Ανάκτορα. Τελευταίος μας σταθμός το Ανάκτορο της Εκατερίνης. Το κεχρυμπαρένιο δωμάτιο χρειάστηκε 25 χρόνια για να κατασκευαστεί και κοστίζει 12 εκατομμύρια ευρώ. Έχουμε έρθει σε ένα από τα μεγαλύτερα θέατρα της Αγίας Πετρούπολης και θα μπούμε μέσα και θα τραβήξουμε πλάνα από τη λίμνη των Κύκλων. 10 λεπτά πίσω μου βρίσκεται η ορχήστρα. Δεν είναι ούτε ένα, ούτε δύο, ούτε 10 άτομα. Είναι 40 άτομα. Το Happy Day έφτασε και στη Νέα Υόρκη. Βρισκόμαστε στην καρδιά του Μανχάταν. Κατεβαίνουμε την 7η λεωφόρο. Είναι δυνατόν να βρισκόμαστε στο Μανχάταν και να μην βρούμε κάποιον Έλληνα εδώ να πουλάει hot dog? Προχωράγαμε και μας φώναξε μόνο του παιδί γιατί βλέπει και το Happy Day. Και φτάνουμε στο Central Park, ένα από τα πιο δημοφιλή πάρκα εδώ στη Νέα Υόρκη, με έκταση περίπου 4 χιλιόμετρα. Λοιπόν, φύγαμε από τη Νέα Υόρκη και ερχόμαστε από τις 6 και δεν θα μπορούσα να έρθω σε μια οικογενειακή επιχείρηση. Και βέβαια για μηχανία είναι περισσότερο από την άνοιξη, θα κάνεις συνέντευξη από τον ίδιο στο πλήρω. Να σου βάλει που κάνει καλώ όρισε στο Ζανζιβάρι. Επόμενός μας σταθμός η Ζανζιβάρι. Αυτή η μαγική περιοχή της Τανζανίας που κάναμε 9 ώρες για να φτάσουμε εδώ. Έχουμε έρθει στο κατάλημά μας που είναι πραγματικά ένας επίγειος παράδεισος. Όλα τα ξενοδοχεία εδώ είναι αυτό το στυλ που βλέπετε, μικρά bungalows. Οι δόσεις χαράς για αυτά τα μικρά παιδάκια συνεχίζονται και στην τρίτη μας μέρα εδώ στη Ζανζιβάρι. Πραγματικά από τις ωραιότερες εικόνες που έχω δει εγώ προσωπικά στη ζωή μου. Εδώ ακριβώς πίσω μου βρίσκεται το μέρος που γεννήθηκε αυτός ο εμβληματικός μουσικός, ο Φρέντι Μέρκουρι. Ακριβώς πίσω μου, η λίμνη Κόμου. Ακριβώς πίσω μου δεσπόζει επιβλητικά η βίλα του Τζορτζ Κλούνεϊ. Και φτάσαμε στο Κολοσσέο, το οποίο είναι το πιο σημαντικό και επιβλητικό κτίριο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Φοντάνα τη Τρέβη, ένα από τα δημοφιλέστερα συντριβάνια της Ρώμης. Τελευταίος μας σταθμός στο Βατικανό, που είναι ένα ανεξάρτητο κρατήδιο, και εδώ είναι η οικία του Ποντίφικα.